χρόνου που έχει ανοίξει το φάκελο με το γερμανικό χρέος, το οποίο εκκρεμεί από τα χρόνια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Και δεν αναφερόμαστε στις αποζημιώσεις και τις σφαγές για τις ναζιστικές θηριωδίες, αλλά αποκλειστικά στο λεγόμενο κατοχικό δάνειο που απέτησαν και πήραν οι Γερμανοί από τη διαλυμένη Ελλάδα εκείνης της περίοδου. Στη σημερινή εκπομπή ερευνούμε τι έκαναν οι μεταπολεμικές κυβερνήσεις για την ίσπραξη του δανείου και των τόκων, αλλά και τη στάση των μεγάλων δυνάμεων. Τότε λοιπόν, την ταραγμένη δεκαετία του 50, ξεσπά για πρώτη φορά το σκάνδαλο της γερμανικής εταιρείας Siemens στην Ελλάδα. Είναι η περίοδος που πρωθυπουργός της χώρας είναι ο στρατάρχης Παπάγος, ο οποίος προσπαθεί να συνεργαστεί με την πιο δυναμική οικονομία της Ευρώπης, που εκείνη την περίοδο είναι η Γερμανία. Το 1954 λοιπόν, ο πρωθυπουργός επισκέπτεται τη Γερμανία και μάλιστα γίνεται δεκτός από τον καγκελάριο Αντενάουερ. Στόχος είναι οι συμφωνίες που θα βγάλουν την Ελλάδα από το οικονομικό τέλμα του πολέμου και κυρίως του εμφυλίου. Η χώρα έχει ανάγκη από δρόμους, ηλεκτρικό ρεύμα και κυρίως τηλεπικοινωνίες. Έτσι, ο υπουργός Σπύρος Μαρκεζίνης, που έχει αναλάβει τις επαφές, γνωρίζει μια δυναμική και ανερχόμενη εταιρεία της Γερμανίας, η οποία επιθυμούσε να αναλάβει τις τηλεπικοινωνίες. Ήταν η Siemens. Όμως η υπόθεση αυτή εξελίχθηκε σε θρίλερ. Ο Μαρκεζίνης παραιτήθη, διαβάζουμε σε εφημερίδα του 1954, ρήξη μεταξύ των δύο ιδρυτών του Ελληνικού Συναγερμού που τότε διοικούσε, ήταν στην κυβέρνηση. Ήταν η αρχή μιας ελληνογερμανικής αναμέτρησης που τάραξε την ελληνική πολιτική και οικονομική ζωή. Και για πρώτη φορά τότε οι εφημερίδες έγραφαν τίτλους που οι Έλληνες διάβαζαν για πρώτη φορά. Μίζες, σκάνδαλο Siemens. Η δεκαετία του 50 βρίσκει την Ελλάδα κατεστραμμένη και διχασμένη. Μην ξεχνάμε ότι το ελληνικό κράτος στη δεκαετία του 50 προσπαθεί ακόμα να επουλώσει τις πληγές που είχε αφήσει ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, η κατοχή και ο εμφύλιος. Σε αυτήν την ιστορική συγκυρία, η μόνη χώρα που αναπτύσσεται ταχύτατα είναι η Γερμανία, από την οποία εξαρτάται και η ελληνική οικονομία. Γιατί η δυτικογερμανική αγορά είναι ιδιαίτερα σημαντική για ορισμένες εξαγωγές της Ελλάδας, για παράδειγμα ο καπνός, το οποίο είναι βασικό εξαγωγικό είδος. Πρωθυπουργός της χώρας είναι ο στρατάρχης Παπάγος. Και ο Παπάγος είχε πει το κλασικό ότι χρειαζόμαστε τις στρατιωτικές αρετές των Γερμανών στον κοινό αγώνα εναντίον του κομμουνισμού. Και αν υπολογίσετε πόσα χρόνια είχαν περάσει από τον πόλεμο και μιλάμε για στρατιωτικές αρετές, τέλος πάντων λίγο ξενίζει. Ο Παπάγος όμως εμφανίζεται αποφασισμένος να συσφίξει τις σχέσεις με τους Γερμανούς, ακόμα κι αν χρειαστεί να κάνει παραχωρήσεις. Επέδειξε εξαιρετικά διαλεκτική στάση απέναντι σε περιουσιακά στοιχεία του γερμανικού κράτους απέναντι στην Ελλάδα, τα οποία αποδόθηκαν εξ ολοκλήρου στη Γερμανία προκειμένου να μπορέσουν να ομαλοποιηθούν αυτές οι σχέσεις. Την περίοδο της κατοχής, ο στρατάρχης Παπάγος ήταν φυλακισμένος σε στρατόπεδα συγκέντρωσης στη Γερμανία. Το καλοκαίρι του 1954 ο Παπάγος επιστρέφει στη Γερμανία, αυτή τη φορά ως πρωθυπουργός της Ελλάδας, και τον υποδέχεται ο καγκελάριος Αντενάουερ. Ο καγκελάριος Αντενάουερ εξέφρασε επίσης από ραδιοφώνου την χαρά του για την επίσκεψη του Έλληνος πρωθυπουργού. Τι θα έκανε ο Παπάγος? Θα έλεγε δηλαδή ότι επειδή υπήρξα τρόφιμος ενός στρατοπέδου συγκεντρώσεως δεν σας επισκέπτομαι εκ νέου? Θα έδειχνε έλλειψη πολιτικότητας. Δείχνει το πόσο και οι δύο πλευρές ήθελαν από τη δεκαετία του 50 και μετά να εξομαλυνθούν οι σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών. Είχε κάνει μια επίσκεψη ο Παπάγος θριαμβευτική κατά κάποιο τρόπο στη Γερμανία. Ήταν ο πιο συμπαθής πρώην κρατούμενος γερμανικού στρατοπέδου για τους Γερμανούς. Γιατί δεν ήταν ούτε Εβραίος, ούτε κομμουνιστής, ούτε σοσιαλδημοκράτης. Λίγα χρόνια μετά τον πόλεμο, οι δύο χώρες αποκτούν πάλι διπλωματικές σχέσεις.
Ο ελληνικός εμφύλιος έχει ως αποτέλεσμα οι Γερμανοί να μπορούν να μιλούν αρνητικά για όσους τους αντιστάθηκαν. Η Ελλάδα για τη Γερμανία έχει το μεγάλο πλεονέκτημα ότι ήταν η μοναδική χώρα όπου οι καινούριοι εκπρόσωποι, διπλωματικοί εκπρόσωποι της χώρας μπορούσαν π.χ. να κατονομάσουν τους παρτιζάνους, τους αντάρτες, το αντιστασιακό κίνημα του πολέμου συλλήφθην συμμορίτες. Επειδή και η κυβέρνηση συμμορίτες τους έλεγε. Η κατεστραμμένη Ελλάδα αναζητά επειγόντως επενδύσεις. Απευθύνεται πρώτα στους παραδοσιακούς συμμάχους της. Τις επαφές αναλαμβάνει ο Υπερυπουργός Συντονισμού Σπύρος Μαρκεζίνης. Ο Μαρκεζίνης πήγαινε πρώτα στην Αμερική, πήγαινε μετά στη Μεγάλη Βρετανία. Και απογοήτευση, sorry, ας πούμε, δεν μπορούμε να δώσουμε. Οι Αμερικανοί μάλλον δίνουν και έτσι και μια μικρή συμβουλή, δεν πάτε στους Γερμανούς, αυτοί τώρα μια χαρά πάνε πάλι. Η Γερμανία εμφανίζεται ως εμπορικός μονόδρομος για την Ελλάδα, η οποία για να αναπτυχθεί χρειάζεται άμεσα ηλεκτροδότηση και τηλεπικοινωνίες, ενώ και η γερμανική βιομηχανία ψάχνει για επενδύσεις στο εξωτερικό. Η Γερμανία θέλει να αποκτήσει μια προνομιακή θέση στις αγορές μηχανολογικού εξοπλισμού, καθώς το 50 έχει ιδρυθεί η ΔΕΗ και ο ΟΤΕ, που είναι δύο πολύ μεγάλες αγορές για το ηλεκτρολογικό και τηλεπικοινωνιακό υλικό. Τότε κάνει την εμφάνισή της η Siemens. Όταν αρχίζει να ορθοποδεί ο ΟΤΕ και χρειάζεται να εξυγχρονιστεί, επανεμφανίζεται η Siemens και διεκδικεί τον εξυγχρονισμό του. Η συμφωνία με τη Siemens κλείνεται στη Γερμανία το Νοέμβριο του 1953. Την υπόθεση έχει αναλάβει ο Σπύρος Μαρκεζίνης, Υπουργός Συντονισμού. Συνάπτει μυστική συμφωνία με τη δυτικογερμανική κυβέρνηση το 1953, σύμφωνα με την οποία ο εξυγχρονισμός του ΟΤΕ και της ελληνικής ραδιοφωνίας παραχωρείται στη Siemens. Στο πλαίσιο αυτής της συμφωνίας, οι δύο υπουργοί ανταλλάσσουν επιστολές μέσα από τις οποίες προκύπτει ότι ο Έλληνας υπουργός θα μεσολαβήσει προς την κυβέρνησή του ώστε το έργο της ανανέωσης του τηλεφωνικού δικτύου θα δοθεί στη Siemens και το έργο της ραδιοφωνίας, της ανανέωσης του ραδιοφωνικού δικτύου και της δημιουργίας ενός ραδιοφωνικού σταθμού στην επίσης γερμανική εταιρεία Telefunken. Υπάρχει μια πιο ήπια διατύπωση ότι απλώς μετά από την επιστροφή του θα φροντίσει, θα επηρεάσει τον Παπάγο στην κατεύθυνση αυτή. Αυτό το οποίο είχα πει τότε, παρότι ήμουν νεαρός και μάλιστα μαθητευόμενος στον χώρο της δημοσιογραφίας, ορθώς έπραξε ο τότε υπερυπουργός συντονισμού Σπυρίδων Μαρκεζίνης, που αποτάθηκε στη Siemens διότι είναι η πιο φερέγγια εταιρεία, καθότι αυτή είχε αναλάβει την κατασκευή των φούρνων στον Νταχάου και στο Auschwitz. Δεν θέλω να κάνω άλλη δήλωση. Ας μην ξεχνάμε ότι τότε η Ελλάδα είναι παντελώς κατεστραμμένη. Άρα λοιπόν πρέπει με κάποιο τρόπο και όχι με συνεχή δανεισμό να φτιάξει ξανά τη βιομηχανία της, να ανορθώσει την οικονομία της. Άρα λοιπόν σε όλη αυτή την προσπάθεια η Γερμανία δεν μπορούσε παρά να της είναι χρήσιμη. Την άνοιξη του 1954, ο καγκελάριος Αντενάουερ περνά για πρώτη φορά επισήμως στα σύνορα της χώρας του και επισκέπτεται την Ελλάδα. Η επίσκεψη στην Ελλάδα ή το διακαής πόθος μου, δηλώνει ο Γερμανός καγκελάριος.
Ήταν η πρώτη επίσκεψη στο εξωτερικό, σε πρώην εξωτερική χώρα του Άντεναουερ, επίσημη, και μάλιστα τον πήγανε 10 μέρες μέχρι τη Σαντορίνη, τον πήγανε, παντού τον πήγανε. Ο Γερμανός καγκελάριος ακούει με προσοχή τις εξηγήσεις του συνοδεύοντος αυτόν αρχαιολόγου και ενημερώνεται επί των λεπτομεριών του καλλιτεχνικού θαύματος που αποτελεί η Ακρόπολη των Αθηνών. Ναι, ο Αντενάουερ έφτασε στη Σαντορίνη και έκανε κρύο. Ήταν Μάρτιος μήνας, έκανε κρύο πολύ και του δόθηκε και φόρεσε τη χλένη ενός χωροφύλακα, ενός Έλληνα χωροφύλακα. Υπάρχει μάλιστα σχετική φωτογραφία. Ο Αντενάουερ ντυμένος με χλένη Έλληνα χωροφύλακα και ένα μπερέ στο κεφάλι. Στις Ηνωμένες Πολιτείες εκτιμούν ότι το ταξίδι Αντενάουερ είναι έναρξης εκστρατείας δια οικονομική επέκταση της Γερμανίας στα Βαλκάνια και την Μέση Ανατολή. Η συμφωνία πάντως με Siemens και Telefunken ακόμα δεν έχει περάσει από τη Βουλή και ο καγκελάριος στέλνει το μήνυμά του. Όταν εδώ ήρθε ο Αντενάουερ, πρώτος καγκελάριος που επισκέφθηκε ποτέ την Ελλάδα, είπε ότι δεν τίθεται θέμα συμφωνίας. Η συμφωνία δεν χρειάζεται να ερμηνευτεί, πρέπει απλώς να τηρηθεί ή να καταγγελθεί. Λίγο μετά την επίσκεψη Αντενάουερ, ο πανίσχυρος υπουργός Σπύρος Μαρκεζίνης υποβάλλει την παραίτησή του. Επισήμως επικαλείται λόγους υγείας. Αλλά κανείς δεν το πίστεψε. Βία σκηνή μεταξύ Μαρκεζίνη Παπάγου αναφέρει το ρεπορτάζ. Ο Παπάγος ήταν ένας, αναμφισβήτητα, μια εθνική φυσιογνωμία και δεν είχε το μέσα στην κυβέρνηση διαφορετική γνώμη και βεβαίως την ύψωση του τόνου της φωνής. Ο Μαρκεζίνης, ο οποίος ήταν και γνωστός θεατρίνος, το αξιοποίησε αυτό και σε μια σύνοδο του Υπουργικού Συμβουλίου εσήκωσε τον τόνο της φωνής, χτύπησε το χέρι του στο τραπέζι και ζήτησε να σταματήσει η υπόθεση ενός διορισμού που θα γίνεται στο Ελεγκτικό Συνέδριο. Ο Παπάγος ασφαλώς δεν θα επέτρεπε τέτοια συμπεριφορά από κάποιον άλλον, όταν μάλιστα λίγα χρόνια πριν τα είχε βάλει μετά ανάκτορα. Και του είπε ότι εγώ δεν δέχομαι υποδείξεις μέσα στην κυβέρνηση, εγώ διευθύνω την χώρα και όποιος έχει αντίρρηση μπορεί να φύγει. Ο Παπάγος είπε: «Απαιτώ σεβασμόν, Μαρκεζίνης, να μου κόψουν τα πόδια αν ξαναπατήσω εδώ». Και πήρε το παλτό του και έφυγε λέγοντας ότι δεν θα ξαναπατήσω. Αμέσως μετά έστειλε μια επιστολή στον Παπάγο που του έθετε νέους όρους για να παραμείνει στην κυβέρνηση και βεβαίως οι όροι δεν γίνανε δεκτοί. Το παραπολιτικό ρεπορτάζ μεταξύ σοβαρού και αστείου ανέφερε: το τσιγάρο είναι η αιτία του εκνευρισμού του κυρίου Σπύρου Μαρκεζίνη. Φυσικά η αιτία ήταν πιο σοβαρή από το κωμικό επιχείρημα του ευνίδιου εκνευρισμού. Το κουβάρι του σκανδάλου Siemens. Η διπλωματική ασθένεια για την παραίτηση Μαρκεζίνη δεν πείθει. 8 μήνες μετά αποκαλύπτεται και η αληθινή αιτία της κόντρας. Ο Παπάγος κατηγορεί τον Σπύρο Μαρκεζίνη για οικονομικές δεσμεύσεις σε Γερμανούς. Χωρίς να το γνωρίζει ο Πρωθυπουργός. Από την πλευρά του ο κύριος Μαρκεζίνης επιμένει ότι δεν ανέλαβε δεσμεύσεις. Ο Παπάγος εκείνη τη φάση λέει: «Μπα, λέει, Σπύρο, εγώ δεν ξέρω τίποτε, δεν μου πες τίποτε». Εκεί είναι λίγο μπερδεμένα τα πράγματα. Υπάρχουν ακόμα έχει θύμα 2-3 εκδοχές διαφορετικές. Ακόμα και ο Μαρκεζίνης αλλάζει κατά καιρού στην δική του εκδοχή. Αποχωρεί από τον συναγερμό του Παπάγου και τον ακολουθούν οι μαρκεζινικοί υπουργοί, οι οποίοι στη συνέχεια θα ιδρύσουν το κόμμα των προοδευτικών. Ο Καψάλης, ο οποίος διαδέχτηκε τον Μαρκεζίνη στο Υπουργείο Συντονισμού, φέρνει στο φως τα υπογεγραμμένα κείμενα, τα τελικά κείμενα, από τα οποία δεν προκύπτει αυτή η δέσμευση. Οι εταιρείες Siemens και Telefunken με τις παρασκηνιακές διαβουλεύσεις προκαλούν σάλο στην πολιτική ζωή της Ελλάδας.
Η καταγγελία ενός πρώην υπουργού από τον πρωθυπουργό της ίδιας κυβέρνησης είναι πρωτοφανής ακόμα και για την Ελλάδα. Στο κουβάρι των καταγγελιών εμπλέκονται και οι Αμερικανοί. Οι Αμερικανοί εκτιμούσαν ότι δεν θα έπρεπε να μπει μια άλλη χώρα πλην των ΗΠΑ στην υπόθεση της ελληνικής ραδιοφωνίας και των ραδιοεπικοινωνιών, γιατί αυτό είχε στρατιωτική σημασία και δεν το ήθελαν. Ο Πρωθυπουργός απειλεί ότι θα ξυλωθούν τα έργα του κύριου Μαρκεζίνη, αλλά ενώ ήταν εύκολο να το πει, ήταν σχεδόν αδύνατο να το πράξει. Την πολιτική θύελλα πυροδοτεί ο αντιπρόσωπος της Siemens στην Ελλάδα, Ιωάννης Βουλπιώτης. Ο Χριστοφοράκος της εποχής εκείνης, της δεκαετίας του 50, ήταν ο Ιωάννης Βουλπιώτης. Ο Βουλπιώτης ήταν ένα σκοτεινό πρόσωπο, άνθρωπος των Γερμανών το 1918 ήδη. Είχε σχέσεις με τη γερμανική βιομηχανία και ιδιαίτερα με τη Siemens. Εκεί λοιπόν, στην Γερμανία, παντρεύεται την κόρη του Siemens. Και ο πεθερός πλέον Siemens του αναθέτει τα καθήκοντα επιστημονικού διευθυντή στον κολοσσό πλέον Siemens Telefunken. Έκτοτε ανοίγει η τύχη του Βουλπιώτη, ο οποίος το 1938 ορίζεται από τον πεθερό του αντιπρόσωπος της Siemens στην Ελλάδα. Είχε ρόλο και στην διάρκεια της κατοχής. Ήταν διευθυντής της ραδιοφωνίας στη διάρκεια της κατοχής και βεβαίως οικονομικός σύμβουλος των κυβερνήσεων, των κατοχικών κυβερνήσεων. Και εξόπλισε την ελληνική ραδιοφωνία, ούτως ώστε να μπορούν οι Γερμανοί να κάνουν με μεγαλύτερη άνεση και με μεγαλύτερη, να έχουν τα ραδιόφωνα, ο σταθμός μεγαλύτερη εμβέλεια για να κάνουν τις γερμανικές προπαγανδιστικές εκπομπές. Τα καθήκοντα του Βουλπιώτη δεν ήταν αυστηρός επαγγελματικά. Επί κατοχής, ο Βουλπιώτης ήταν φίλος του Φον Κανάρη. Ένα πρόσωπο το οποίο διεύθυνε όλη την κατασκοπία του Ράιχ. Ο Βουλπιώτης ήταν ένα αφιλεγόμενο πρόσωπο με σκοτεινό ρόλο στη διάρκεια της κατοχής. Ήταν αυτός ο οποίος πρότεινε να γίνει πρωθυπουργός ο Ιωάννης Ράλης και τότε έρχεται στην Ελλάδα ο Φον Κανάρης, συζητά μαζί με τον Βουλπιώτη τι μπορεί να γίνει εκεί για να μπορέσουν οι υποθέσεις των Γερμανών να κυλήσουν ήρεμα και ωραία, και του λέει, γιατί είχε διονγκωθεί τότε πάρα πολύ το ΕΑΜ, και του λέει ο Βουλπιώτης, θα διορίσεις πρωθυπουργό τον Ιωάννη Ράλη και στη συνέχεια θα φτιάξουμε τα τάγματα ασφαλείας. Και πράγματι κατόπιν εισηγήσεως του Βουλπιώτη δημιουργούνται τα τάγματα ασφαλείας. Ο Βουλπιώτης είχε κατηγορηθεί ως δοσύλλογος και αθωώθηκε κατόπιν βουλεύματος του Δικαστικού Συμβουλίου Δοσυλλόγων και απεφυλακίστη. Ο Βουλπιώτης θα στείλει στον Παπάγο τις επιστολές που αντάλλαξαν ο Μαρκεζίνης με τον Γερμανό Υπουργό Οικονομίας Λούντβιχ Έρχαρτ. Μπαίνει πια ο Βουλπιώτης στην σκηνή και δημοσιεύει την αλληλογραφία Μαρκεζίνης Έρχαρτ, αλλά την πρώτη εκδοχή, δηλαδή εκεί που λέει είναι τελειωμένα, δεν αλλάζει τίποτε. Το Νοέμβριο του 1954 ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών επισκέπτεται την Ελλάδα. Το αποτέλεσμα ήταν μια ουσιαστική συμφωνία μετά του κυρίου Έρχαρτ. Τα σημεία της συμφωνίας είναι οι πιστώσεις, η Siemens, η Telefunken, το διηλιστήριο και οι γερμανικές περιουσίες. Ο Παπάγος, μετά από πολλές πιέσεις και λόγω της ανάγκης που είχε η χώρα για εξυγχρονισμό, επικυρώνει τη συμφωνία. Ο αντιπολιτευόμενος τύπος γράφει: «Ευγνωμονούν δύο γερμανικές εταιρείες των πρωθυπουργών κυρίων Παπάγων». Ως της διανεωτέρας ανακοινώσεως διευκρινίζει ότι θα σεβαστεί την επιστολή του κυρίου Μαρκεζίνη. Αναγκάστηκε στο πλαίσιο της βοήθειας που πρόσφερε η Δυτική Γερμανία για την οικονομική ανασυγκρότηση της Ελλάδας την εποχή εκείνη, να δηλώσει ότι θα αποδεχτεί τη συμφωνία παρά το γεγονός ότι την αγνοούσε
και την είχε συνάψει ο Μαρκεζίνη σε ρήμην της κυβέρνησης. Αυτή ήταν η υπόθεση Βουλπιώτη, του εκπροσώπου της Siemens στην Ελλάδα τη δεκαετία του 50, ο οποίος υπήρξε και συνεργάτης των Ναζί στα χρόνια της κατοχής. Δεν δίστασε να συκοφαντήσει Έλληνες υπουργούς και να προκαλέσει πολιτική θύελλα προκειμένου η γερμανική εταιρεία να πάρει τη δουλειά. Εντύπωση προκαλεί ότι οι δεσμεύσεις που ανέλαβαν οι Γερμανοί στηρίχθηκαν είτε σε προφορικές συμφωνίες είτε σε επιστολές που αντίλαξαν με τον Υπουργό Συντονισμού τότε Μαρκεζίνη. Και κρατάμε μια επιστολή του Γερμανικού Υπουργείου Οικονομικών, στην οποία αποδεικνύεται ότι ο Γενικός Γραμματέας Dr. Reinhardt ενημερώνει το Υπουργείο Εξωτερικών ότι ο Μαρκεζίνης στις επιστολές του έδειξε προθυμία, όπως γράφει το κείμενο, να φροντίσει η εταιρεία Siemens να αναλάβει το έργο των ελληνικών τηλεπικοινωνιών. Είναι ένα έγγραφο εκείνης της εποχής που η μηχανή του χρόνου βρήκε ψάχνοντας το θέμα. Ο Μαρκεζίνης όμως στη Βουλή αρνήθηκε κατηγορηματικά ότι είχε αναλάβει οποιαδήποτε δέσμευση. Τελικά η Siemens πήρε τη δουλειά αργότερα με πρωθυπουργό τον Καραμανλή, αλλά μετά από διαγωνισμό. Μηχανή του χρόνου και το σκάνδαλο Siemens που συγκλώνησε την πολιτική σκηνή της Ελλάδας στη δεκαετία του 50 για πρώτη φορά. Πώς συνδέεται όμως το σκάνδαλο Siemens με τις γερμανικές αποζημιώσεις και το κατοχικό δάνειο που η χώρα μας είχε υποχρεωθεί να δώσει στους Γερμανούς? Μετά το θάνατο του Πρωθυπουργού Αλέξανδρου Παπάγου, τα ενία της χώρας αναλαμβάνει ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, γίνεται πρωθυπουργός. Η Ελλάδα έχει ανάγκη από ένα μεγάλο δάνειο, το οποίο μπορεί να δώσει μόνο η Γερμανία. Συγχρόνως πρέπει να κλειστούν συμφωνίες, έτσι ώστε οι Έλληνες να μπορέσουν να δουλέψουν ως μετανάστες στην ακμάζουσα γερμανική βιομηχανία. Έτσι, σε αντάλλαγμα, ατώνησε το ενδιαφέρον και οι πιέσεις για την αποπληρωμή του δανείου και τις αποζημιώσεις. Τότε η χώρα μας υποχρεώθηκε να αποφυλακίσει και εγκληματίες πολέμου, όπως τον Μαξ Μέρτεν, ο οποίος ήταν υπεύθυνος για τον αφανισμό των Ελλήνων Εβραίων της Θεσσαλονίκης. Άλλη μια περίπτωση Γερμανού εγκληματία πολέμου που διέφυγε της σύλληψης ήταν ο Γκούντερ Κόλβες, ο οποίος είχε κατηγορηθεί για σφαγές αμάχων στην Κρήτη. Τότε προκλήθηκε μεγάλο σκάνδαλο στην ελληνική πολιτική ζωή με αφορμή τις εμπορικές σχέσεις με τη Γερμανία. Οι οικονομικοί δεσμοί όμως είχαν ξεκινήσει λίγα χρόνια νωρίτερα με το σκάνδαλο Siemens. Το σκάνδαλο Siemens εκτρέπεται ξανά όταν ο τότε Υπουργός Συγκοινωνιών και Δημοσίων Έργων Κωνσταντίνος Καραμανλής αρνείται να υπογράψει τη σύμβαση. Στην ελληνική κυβέρνηση υπήρχαν πιέσεις να υπογραφεί συμφωνία με τη Siemens. Γι' αυτό και ο Καραμανλής παραιτήθη στις 2 Ιουλίου του 1955, υπέβαλε παρέτηση, η οποία δεν έγινε αποδεκτή, διότι δεν συμφωνούσε με το να ανατεθεί άνευ διεθνούς διαγωνισμού στη Siemens η σύμβαση για το τηλεπικοινωνιακό υλικό. Η παρέτηση δεν γίνεται δεκτή και βρίσκεται η συμβιβαστική φόρμουλα να προκηρυχθεί νέος διαγωνισμός για τον εξυγχρονισμό του ΟΤΕ και της ελληνικής ραδιοφωνίας, νέος διεθνής διαγωνισμός, στον οποίο μπορεί να πάρει μέρος και η Siemens. Η Siemens θα ελάμβανε το τεράστιο για την εποχή ποσό των 12,5 εκατομμύριων δολαρίων. Είναι η περίοδος που ο Πρωθυπουργός Αλέξανδρος Παπάγος χαροπαλεύει και οι Δελφίνοι δίνουν παρασκηνιακή μάχη για τη διαδοχή του. Η υπόθεση Siemens ήταν ένα από τα παιχνίδια που έπαιξαν οι φιλόδοξοι υπουργοί για να αναρριχηθούν στην εξουσία του κυβερνώντος κόμματος. Λεγόταν και γραφόταν στον τύπο της αντιπολίτευσης ότι ο Κωνσταντίνος Καραμανλής είχε χρησιμοποιήσει την υπόθεση της Siemens για να φτιάξει το προφίλ του. Να φτιάξει το προφίλ του ως εξηγιαντής της δημόσιας ζωής. Ο
πρώην συνεργάτης των Γερμανών επικατοχής και αντιπρόσωπος της Siemens, Ιωάννης Βουλπιώτης, προκαλεί τεράστιο πολιτικό ζήτημα όταν καταγγέλει τον άμεσο συνεργάτη του Καραμανλή στο Υπουργείο Συγκοινωνιών. Τον Αύγουστο του 1955 ο Βουλπιώτης επανέρχεται, στέλνει στον ετοιμοθάνατο τότε βέβαια Παπάγο επιστολή, στην οποία αναφέρει ότι ο Παπακοσταντίνου καθυστερεί την προώθηση της συμφωνίας. Συγκεκριμένα ανέφερε ότι ο Υφυπουργός Συγκοινωνιών και Δημοσίων Έργων Παπακοσταντίνου του ζητούσε $100.000 και 1.000 χρυσές λίρες ώστε να προωθηθεί η υλοποίηση της σύμβασης. Την επιστολή Βουλπιώτη την παίρνει ο Παπάγος και τι κάνει? Τη στέλνει στον Καραμανλή που ήταν υπουργός Συγκοινωνιών, αλλά ταυτόχρονα το δίνει και στις εφημερίδες για να γίνει γνωστό το περιεχόμενο της. Ο Καραμανλής αμέσως τότε καλεί τον Παπακοσταντίνου και του θέτει υπόψη το περιεχόμενο της επιστολής. Εκείνος μπροστά στον Παπάγο, στον Καραμανλή, διαρριγνύει τα ημάτια του, τη θεωρεί συκοφαντική και ότι τα πρόσωπα τα οποία μιλούσε ο Βουλπιώτης ήταν παντελώς άγνωστα σε αυτόν. Και οργισμένος λοιπόν υποβάλλει την παρέτηση του στον Καραμανλή και ταυτόχρονα καταφεύγει στον εισαγγελέα, όπου καταθέτει μήνυση για συκοφαντική δυσφήμιση εναντίον του Βουλπιώτη. Ο Παπακοσταντίνου περνά στην αντεπίθεση και μηνύει τον Βουλπιώτη. Ήρχισε χθες η εκδίκαση της μηνύσεως του Υφυπουργού Συγκοινωνιών κ. Παπακοσταντίνου κατά του Βουλπιώτη δια δυσφήμισιν σχετικώς με την υπόθεση της εταιρείας Siemens. «Απεπειράθη να με δολοφονήσει ηθικός», λέγει ο Υπουργός. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής στηρίζει το συνεργάτη του και στη δίκη. Με τους υπουργούς Παπαλιγούρα και Εφταξία κατηγορούν για κακοπιστία των αντιπρόσωπων της Siemens. Ο Παπακοσταντίνου αντεπιτίθεται λέγοντας ότι ο Ιωάννης Βουλπιώτης του ζητά να αναλάβει ο ίδιος τεχνικός σύμβουλος στον ΟΤΕ για 10 χρόνια με αμοιβή $1 εκατομμύριο. Στη δίκη αποκαλύφθηκε ότι ο Βουλπιώτης είχε καταδικαστεί σε 4 μήνες φυλάκιση για ακάλυπτη επιταγή, ενώ ο ίδιος είπε για το παρελθόν του: «Κατά την κατοχή είχα αναμφισβητήτως δεσμούς με τους Γερμανούς και θα ήμουν ο πλουσιότερος άνθρωπος της Ελλάδας, αλλά δεν το έκαμα. Εάν δεν υπήρχα εγώ, δεν θα υπήρχαν μετά την απελευθέρωση ραδιοφωνική σταθμή και 70.000 ραδιόφωνα. Μετά την κατοχή ήμουν κατεστραμμένος οικονομικός». Ο αντιπρόσωπος της Siemens και πρώην συνεργάτης των κατακτητών εμφάνιζε τον εαυτόν του περίπου ως εθνικό ευεργέτη. Έγινε μάλιστα και σχετική δίκη και καταδικάστηκαν ο Βουλπιώτης και ορισμένοι συνεργάτες του σε ορισμένες ποινές φυλάκισης, 1,5 περίπου χρόνο. Και είναι αξιοσημείωτο ότι η εκδίκαση της μηνύσεως Παπακοσταντίνου κατά Βουλπιώτη εκδικάστηκε πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό έγινε τον Αύγουστο του 1955, εκδικάστηκε πάρα πολύ γρήγορα πριν ο Καραμανλής γίνει πρωθυπουργός τον Οκτώβριο του 1955. Το δικαστήριο ηρνήθη να χορηγήσει αναστολήν εις των αντιπρόσωπων της Siemens. Ο Βουλπιώτης έμεινε στη φυλακή 9 μήνες επειδή εργάστηκε ως ηλεκτρολόγος. Φυσικά η γερμανική εταιρεία δεν ήταν πλέον ικανοποιημένη από την συνεργασία. Και έχω την επιστολή παραίτησης του Βουλπιώτη, η οποία γίνεται αυσιμερών δεκτή από τη Siemens. Ο Βουλπιώτης, που για πολλά χρόνια ήταν ο άνθρωπος της Siemens στην Ελλάδα, 3 χρόνια αργότερα καταδικάστηκε και για φοροδιαφυγή. Μία ημέρα μετά την καταδίκη του Βουλπιώτη πεθαίνει ο πρωθυπουργός Παπάγος. Ο Μαρκεζίνης ήταν ο πιο πιθανός διάδοχος του Παπάγου. Επιχείρησαν να αξιοποιήσουν την υπόθεση Siemens ώστε να εξουδετερώσουν πολιτικά του Μαρκεζίνη, πράγμα το οποίο και πέτυχαν. Μετά από ίντριγκες, σκοτεινά παρασκήνια και πολιτικές κόντρες, η Siemens βγήκε ισχυρή και από το τεράστιο τηλεπικοινωνιακό έργο πήρε τη μεγαλύτερη προμήθεια.
Μετά το θάνατο του Παπάγου, προς έκπληξη όλων, το Παλάτι επιλέγει ως διάδοχό του τον δυναμικό και άφθαρτο υπουργό Κωνσταντίνο Καραμανλή. Και τότε είχε πει ο Βασιλεύς Παύλος, ο οποίος και έδωσε την εντολή εν συνεχεία στον Καραμανλή, ότι έχω ανθέξει στην ζωή μου 2 ασθενείς πρωθυπουργούς, τον Πλαστήρα και τον Παπάγο. Τρίτο δεν αντέχω. Αλλά αντί να δώσει στον υγιή Μαρκεζίνη την πρωθυπουργία, την έδωσε στον Καραμανλή. Ο Καραμανλής το 1958 πραγματοποιεί επίσκεψη στη Βόνη. Στόχος του ταξιδιού είναι να γίνουν οικονομικές συμφωνίες και να δώσει η Γερμανία στην Ελλάδα ένα μεγάλο δάνειο. Ακριβώς για να πάρει ένα δάνειο τουλάχιστον 200 εκατομμύριων μάρκων. Το κλίμα όμως δεν είναι θετικό για τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Οι Γερμανοί είναι οργισμένοι γιατί ένα χρόνο νωρίτερα οι ελληνικές αρχές είχαν συλλάβει το διαβόητο Μαξ Μέρτεν, το χασάπι της Θεσσαλονίκης. Ο Άντεναουρ, ο καγκελάριος, του λέει: αγαπητέ συνάδελφε, εγώ είμαι πολύ πρόθυμος, αλλά πρέπει να περάσει από την Βουλή για να πάρει την έγκριση και θα πούνε το πρώτο έγινε στην Ελλάδα να δώσουμε αυτή που συλλαμβάνει ανυποψίαστους τουρίστες Γερμανούς που πάνε στην Ελλάδα, και ο ανυποψίαστος βέβαια ήταν ο Μαξ Μέρτεν, που ένα χρόνο πριν είχε συλληφθεί στην Ελλάδα και που τότε, ας πούμε, η πολιτική ηγεσία της Γερμανίας είναι έξω φρενών. Δηλαδή ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εξωτερικών Κάρστενς, το όνομα έχει ενδιαφέρον επειδή αργότερα γίνεται και ομοσπονδιακός πρόεδρος της Γερμανίας, αμέσως λέει πρέπει να κάνουμε μια διυπουργική σύσκεψη να αποφασίσουμε αντίπεινα εναντίον της Ελλάδας. Ο Καραμανλής δεν έχει πολλά περιθώρια διαπραγμάτευσης. Θεωρεί ότι εκείνη την ώρα έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία να προχωρήσει η ανοικοδόμηση της χώρας, ενώ δεν δίνει μεγάλη προτεραιότητα στο θέμα των εγκληματιών πολέμου. Και επέστρεψε ο Μέρτεν στη Γερμανία, απελευθερώθηκε, πήραμε και εμείς το δάνειο και είμαστε όλοι εντάξει. Η πάμφτωχη και βιομηχανικά καθυστερημένη Ελλάδα είχε ανάγκη από τη Γερμανία, που ήδη ήταν η πιο ισχυρή βιομηχανία της Ευρώπης. Ο Καραμανλής τους έπεισε να δοθεί στην Ελλάδα κρατικό δάνειο, βιομηχανικές πιστώσεις και τεχνική γερμανική βοήθεια. Ποιο ήταν το αντάλλαγμα? Η Γερμανία αποδείχτηκε γενναιότερη. Αλλά για να το επιτύχει αυτό έθεσε άλλους. Ο Καραμανλής υποχωρεί και προωθεί νόμο που αναστέλει τη δίωξη των ναζί εγκληματιών πολέμου. Οι Γερμανοί επιβλέπουν τη σύνταξη του νόμου. Συνεργάζεται ο δικηγόρος της Γερμανικής Πρεσβείας μαζί με το Υπουργείο Δικαιοσύνης της Ελλάδος. Με τον νόμο που πέρασε ο Καραμανλής μετά στις αρχές του 1959, μετά την επίσκεψη του 1958, η ελληνική κυβέρνηση παραιτείται από την δίωξη των εγκληματιών πολέμου. Στη συνέχεια θα δούμε πως η Ελλάδα αναγκάστηκε να δώσει συγχωροχάρτη στους ναζί εγκληματίες πολέμου προκειμένου να λάβει οικονομική ενίσχυση και θέσεις εργασίας στις φάμπρικες της Γερμανίας. Τότε λοιπόν ξεκινούσε το τεράστιο μεταναστευτικό ρεύμα που άλλαξε την εικόνα της ελληνικής περιφέρειας. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε τη μηχανή του χρόνου και τις ελληνογερμανικές σχέσεις μέσα από το χρέος των Γερμανών προς τους Έλληνες, από το αναγκαστικό δάνειο της κατοχής, αλλά και την υπόθεση Siemens, το σκάνδαλο Siemens που συντάραξε την πολιτική ζωή της Ελλάδας στη δεκαετία του 50. Η ελληνική πολιτεία ανέχθηκε το σκάνδαλο της Siemens και απελευθέρωσε τους εγκληματίες Ναζί, ώστε χιλιάδες Έλληνες να μπορέσουν να εργαστούν ως μετανάστες στη Γερμανία. Έτσι υπήρξε μια σιωπηλή ανοχή της Ελλάδας για το κατοχικό δάνειο, το οποίο οι Γερμανοί υποστηρίζουν ότι το έχουν εξοφλήσει. Όπως θα δείτε όμως στη συνέχεια της εκπομπής, οι ισχυρισμοί τους δεν έχουν καμία νομική ή οικονομική βάση. Τον Ιούνιο του 1959
διοργανώνεται στην Αθήνα το ράλι Ακρόπολης. Ανάμεσα στους οδηγούς που τρέχουν στο ράλι είναι ο Γερμανός Γκούντερ Κόλβες, ο οποίος κατηγορείται από τις ελληνικές αρχές ως εγκληματίας πολέμου. Μόλις τελείωσε το ράλι Ακρόπολης, ο Γκούντερ Κόλβες ετοιμάστηκε να φύγει από την Ελλάδα. Συνοδευόταν μάλιστα και από μια κοπέλα, τη Ραχήλ. Ανέβηκε πάνω στο πλοίο Αγαμένων, το οποίο εκτελούσε το δρομολόγιο Πειραιάς, Μπρίντεζη, Βενετία προς την πλευρά της Ιταλίας. Μόλις ανέβηκε πάνω, πέρασε από τον έλεγχο διαβατηρίων και εκεί το σταμάτησε ένας υπαστυνόμος, Σπύρος Βασιλάκης. Του λέει: είσαι εγκληματίας πολέμου, βρίσκεσαι στα χαρτιά μου, πρέπει να σε συλλάβω. Ο πλοίαρχος αναλαμβάνει την άτυπη ανάκριση του Γερμανού που κατηγορείται πως όταν υπηρετούσε στο ακροτήρι Χανίων εκτέλεσε ομήρους σε στρατόπεδο. Εκάλεσαν τον Γκούντερ Κόλβες στο διαμέρισμά μου για να απαντήσει επί των αιτουμένων ερωτημάτων σας. Κατά την παρουσίασή του εις εμέ συνοδεύεται υπό τη Σάουτμαν Ρουθ και κατόπιν υποδείξεώς της ούτως εζήτησαν όπως πριν η απαντήση συνεννοηθεί μετά της γερμανικής πρεσβείας, πράγμα όπερ του επέτρεψαν. Και τότε επικοινωνεί με την πρεσβεία του και η πρεσβεία του λέει μπορεί να απαντήσει, αλλά σε συνιστώ να μην απαντήσει. Και τότε γράφει αυτός στην κατάθεσή του, στην κατάθεση που του ζητήσανε να κάνει: αρνούμε να απαντήσω στα ερωτήματά σας. Το πλοίο ταξιδεύει ακόμα προς τη Βενετία όταν ο καπετάνιος δέχεται επίγον σήμα. Η εντολή ήταν σαφής. Έπρεπε να αφήσει το Γερμανό Κόλβες ελεύθερο. Και εξ αυτού του λόγου ο πρόξενος μας πήγε στο πλοίο μήπως και τυχόν τον κρατήσουν, για να πει στον πλοίαρχο του καραβιού να τον αφήσει ελεύθερο. Στην Ελλάδα ξεσπά πολιτική κρίση. Γίνεται ερώτηση στη Βουλή για ποιο λόγο αφήσαν ελεύθερο τον Κόλβες και έφυγε, και όλοι λέγανε ότι παίζεται κάποιο παιχνίδι. Μάλιστα την ερώτηση στη Βουλή την είχε κάνει τότε ένας πολύ δραστήριος βουλευτής της αριστεράς, ο Ηλίας Μπρεδήμας. Το Υπουργείο Εξωτερικών ευθύνεται δια την διαφυγή του Κόλβες, γράφουν οι εφημερίδες. Ο κύριος Ευάγγελος Αβέροφ ομολογεί τώρα την ανάμειξη του Υπουργείου του στη φυγάδευση του Κόλβες και αναλαμβάνει όλα στα σχετικά ευθύνας, παρόλο ότι ως προσέθεσεν ο ίδιος ουδεμία προσωπική ανάμειξη έχει εις αυτήν. Ο Υφυπουργός Εσωτερικών Ευάγγελος Καλαντζής κατηγορείται ως διατάξα στη φυγάδευση του Κόλβες από την Ελλάδα, αναφέρει το ρεπορτάζ. Ο Καλαντζής την επομένη διερρήγνει τα ημάτια του. Ούτε ενημερώθηκα, λέει, αν έφεγε κάποιος Γερμανός και που συνελήφθη, δεν γνωρίζω τίποτα για την ιστορία. Και πράγματι έτσι ήταν. Διότι όλη αυτή την ιστορία τη χειρίστηκε το Υπουργείο Εξωτερικών. Την εποχή που ο Κόλβες έφευγε ανενόχλητος από την Ελλάδα, στο εδόλιο καθόταν ο Μανώλης Γλέζος, κατηγορούμενος για κατασκοπία. Μαζί με τον Γλέζον έπρεπε να δικάζεται αυτήν τη στιγμή και εκείνος που εφυγάδευσε τον Κόλβες, γράφουν οι εφημερίδες. Η αλήθεια ήταν ότι η Ελλάδα είχε συμφωνήσει να σταματήσει τις διώξεις Γερμανών εγκληματιών ώστε να προχωρήσουν οικονομικές συμφωνίες. Λίγους μήνες μετά, η Γερμανία υποδέχεται στις φάμπρικές της χιλιάδες Έλληνες που είχαν απελπιστεί από τη φτώχεια και την παρατεταμένη ανεργία. Ακριβώς επειδή ο πλεονάζον πληθυσμός εκείνη τη στιγμή στον αγροτικό χώρο είναι 1 εκατομμύριο περίπου εργατικό χέρια. Τι θα έπρεπε δηλαδή, να πεθάνουν της πείνας? Ευτυχώς που ευρέθη η Γερμανία με το γνωστόν της πρόβλημα και τους απεδέχθη. Ήταν μια περίοδος που και η γερμανική βιομηχανία είχε ανάγκη από εργατικά χέρια.
αλλά και η Ελλάδα το χρησιμοποίησε ως βαλβίδα εκτόνωσης εργατικού δυναμικού την ώρα που η ανεργία, ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα, ήταν σε πολύ υψηλά επίπεδα. Στη Γερμανία υποστηρίζουν ότι τότε η κυβέρνηση Καραμανλή παραιτήθηκε από τις ελληνικές αξιώσεις για αποζημιώσεις. Το έχω ψάξει πάρα πολύ, δεν έφτασε. Τέτοια παραίτηση δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει ούτε γραπτή, ούτε προφορική και μάλιστα το έχει αναγνωρίσει και η ίδια η Γερμανία. Το πιθανότερο είναι ότι έγινε μια προφορική συμφωνία, ένας αναγκαίος συμβιβασμός που δεν δέσμευε τις μελλοντικές κυβερνήσεις. Πήγε λοιπόν, έψαξε ο Καραμανλής, ο Αγγελόπουλος, στη Γερμανία, σε όλα τα κοιτάπια τους, σε όλα τα χαρτιά τους, μαζί με τους Γερμανούς, βρείτε μου το. Πού παραιτήθηκε ο Καραμανλής. Και τελικά οι Γερμανοί παραδέχτηκαν ότι ήταν προφορική η συμφωνία και μυστική. Δηλαδή αέρας. Το 1960 η Γερμανία δίνει στην Ελλάδα 115 εκατομμύρια μάρκα για να αποζημιωθούν οι οικογένειες των θυμάτων του ναζισμού, αλλά το ποσό αυτό δεν αφορά το σύνολο των διεκδικήσεων. Δηλαδή μόνο τους Έλληνες πολίτες οι οποίοι υπέφεραν κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου για λόγους φιλετικούς κλπ. Δεν αφορά ευρύτερες αποζημιώσεις. Τελικά οι ευνοούμενοι είναι 90 τόσοι χιλιάδες είναι από το νόμο αυτό. Κατά μέσο όρο κάθε οικογένεια αποζημιώθηκε με 1277 μάρκα, αν και δεν δέχτηκαν όλοι το ασήμαντο αυτό ποσό. Είχαν έρθει κάποιοι δικηγόροι στον πατέρα μου και του είχαν πει, νομίζω πρέπει να ήταν το 1957, να πάρει 2.000 συν 2.000 για τα κεφάλια των δύο αδελφών του που εκτελέστηκαν από τις αρχές κατοχής, και φυσικά ο πατέρας μου, παρά τη μαύρη φτώχεια που μας έδερνε, τα πέριψε. Εάν τώρα εσείς ή όποιος έχει χάσει ανθρώπους στην κατοχή, έχει χάσει τα πάντα και πάει και κάνει μια αίτηση τώρα στην ελληνική πρεσβεία, εδώ στην γερμανική πρεσβεία στην Αθήνα, και ζητήσει μια αποζημίωση για τις απώλειές του, θα του πούνε πηγαίνετε στο Υπουργείο Εξωτερικών, αν έμεινε κανένα υπόλοιπο από εκείνα τα 115 εκατομμύρια μάρκα να πάρετε. Δηλαδή άλλα λόγια, να αγαπιόμαστε οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί προσπαθούν στα 115 εκατομμύρια να συμπεριλάβουν και τις αξιώσεις για το περίφημο κατοχικό δάνειο. Ο Υψηλάντης, ο τότε πρέσβης, το καταλαβαίνει και το διορθώνει, ας πούμε, κάνει μια καινούρια διατύπωση που έτσι καλώς ήταν μόνο για τη συγκεκριμένη κατηγορία, δηλαδή αυτούς που διώχτηκαν από τους Ναζί για φιλετικούς λόγους και για λόγους αντίθεσης προς την ναζιστική ιδεολογία. Έγγραφα της πρεσβείας στην Αθήνα αποδεικνύουν ότι η συμφωνία αυτή δεν περιλαμβάνει γενικές πολεμικές ζημίες, αλλά μόνο αποζημιώσεις για μέτρα διώξεως εκ μέρους των εθνικοσοσιαλιστών για φιλετικούς, θρησκευτικούς λόγους και διαφορετική κοσμοθεωρία. Η Ελλάδα ουδέποτε παραιτήθη αυτών των αξιών και δεν θα ήταν δυνατό να παραιτηθεί από αυτές τις αξιώσεις. Και όποιος πολιτικός το έκανε θα διέπρωτε ένα εθνικό έγκλημα, όπως αντιλαμβάνεστε. Ένα από τα επιχειρήματα της Γερμανίας για να μην αποπληρώσει το δάνειο είναι ότι αυτό έχει παραγραφεί. Από το 1990 έως σήμερα έχουν παρέλθει μόλις 21 χρόνια, τα οποία σε καμία περίπτωση δεν μπορούν να στοιχειοθετήσουν μια παραγραφή. Υπάρχουν πολλές αιτιολογίες κατά καιρούς. Ας πούμε, μία η οποία είχε διατυπωθεί το 2003 ήταν ότι μετά την παρέλευση 50 ετών και μετά την καλή συνεργασία με την Ελλάδα στα πλαίσια του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης κτλ. Το θέμα αυτό έχει τελειώσει βασικά. Και απάντησε ο Επίτροπος στους Ευρωβουλευτές, ο Επίτροπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, απάντησε ότι αυτά δεν ισχύουν. Καμία σχέση δεν έχει. Και τι να πω, τι είναι ανήθικο. Ποιος δεν μας δίνει τις αποζημιώσεις 50 χρόνια. Εμείς τις ζητάμε, την πρώτη φορά που τις ζητήσαμε είναι στην πρώτη διεθνή συνδιάσκεψη για τις επανορθώσεις που έγινε 9 του Νοέμβρη
μέχρι 21 του Δεκέμβρη του 1945. Από τότε μέχρι σήμερα ζητάμε τις αποζημιώσεις. Οι Γερμανοί αρνούνται πεισματικά να επιστρέψουν το δάνειο, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι και η πίεση που δέχονται από την Ελλάδα είναι ασφικτική. Στην ουσία δεν υπήρξε ποτέ, μα ποτέ, απέτηση πραγματική με νομικά επιχειρήματα και με νομικές διαδικασίες να διεκδικήσει κανείς αυτό το δάνειο. Εάν έγινε το μία προσφυγή σε ένα δικαστήριο, τότε είναι πολύ βέβαιο ότι ο Γερμανός δικαστής, κηδόμενος του κύρους του, θα έλεγε ότι εδώ έχουμε μία δανειακή σύμβαση, η οποία πρέπει να τηρηθεί. Είναι μεταξύ δύο κρατών, τα δύο κράτη αυτά είναι και σύμμαχα, είναι και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Καλείται η γερμανική κυβέρνηση να έλθει σε συνεννόηση με το ελληνικό δημόσιο για την αποπληρωμή του δανείου συν τους τόκους. Όσα και αν θα έδιναν οι Γερμανοί για να ανταποκριθούν σε αυτή την υποχρέωση, πάλι δεν έφταναν, γιατί έκαναν πολύ μεγαλύτερη ζημιά. Έκαναν ηθική ζημιά. Έβλαψαν σε πολύ σημαντικό βαθμό το ηθικό του ελληνικού λαού και τις αξίες του. Γίνηκαν οι Έλληνες κατά κάποιο τρόπο πολύ διστακτικοί, λες και χορστούσαν στους Γερμανούς. Η πικρή ιστορία που σας παρουσιάσαμε προέκυψε μέσα από πολύμηνη μελέτη αρχείων και ντοκουμέντων. Απευθυνθήκαμε σε έγκυρους ιστορικούς, καθηγητές οικονομίας, σε ερευνητές της περίοδου, ψύχρεμους ανθρώπους. Αυτό που σίγουρα υπάρχει είναι η αναμφισβήτητη οικονομική υποχρέωση του γερμανικού κράτους. Είναι ένα ανοιχτό θέμα για το οποίο ουδέποτε υπήρξε ελληνική παναχώρηση σε επίπεδο γραπτής συμφωνίας. Μπορεί να υπήρξαν οπισθοχωρήσεις, αλλά ουδέποτε υπήρξε έγγραφη παραίτηση από τις αξιώσεις για αποζημιώσεις. Το σίγουρο είναι ότι οι Γερμανοί δεν δέχτηκαν πραγματικές πιέσεις. Το θέμα είναι ηθικό και κυρίως οικονομικό. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά.